Οκ, άντε, μια σειρά. Και ο Τζάκαλ είναι ο οδηγός. Αμάν. Κάτσε λίγο. Περίμενε λίγο. Θα κάνω λίγο το sensitivity. Εγώ έχω latency που το βλέπω, οπότε καλά θα πάει αυτό. Είναι κάτι που πρέπει να ξέρω, control, shift, τίποτα. Έχει ένα χρονόμετρο πάνω αριστερά, θα μας γαμίσει τίποτα άμα αργήσουμε. Νομίζω μετράει το χρόνο που κάνουμε. Μπορώ να σύρω κανέναν. Με το ε τραβάμε την αλυσίδα. Σε μένα δεν είναι γιατί. Κάτσε να δούμε το controls. Μπορούμε να κάνουμε. Γενικά ξεκίνησε πολύ έτσι άγραμπα. Το πειράει. Εντάξει, δεν πρέπει να έχει κάτι τρελά κουμπιά. Καλά θα πάει αυτό, ένας έρνει τον άλλον. Εγώ σε μένα το δεν δουλεύει, δεν ξέρω τι. Πρέπει να πας λίγο κοντά στον άλλον για να κάνεις Έχει jump με το space. Έχει jump με το space και sprint με το shift. Ωραία. Άιτε. Πού πάμε, ξέρουμε? Ευθεία, πού να πάμε? Εκεί που είναι τα πτώματα. Για το κεφαλή. Ω, έχει ιστορία. Όποιος πάει μπροστά το τραβάω και μπαίνω εγώ. Α, μπορείς να τραβάς τα αλυσίδα και την κρατάς τον άλλον πίσω. Ναι. Ανεβαίνουμε στο τσέρ. Ανεβείτε. Καλά ξεκινάει. Κοίτα, άμα δεν μας ρίξει το game, καλά θα είμαστε. Το είναι πιο νερό που πάτησες. Δεν πάτησα, μόνο πάει. Α, πήρα και τέτοιο. Ωραία, που σίγουρα πάω από εδώ. Εγώ βλέπω κάτι άλλο. Το 3, 1, 2, 3. Τόνι, δεν ξέρεις να μετράς το μαλάκα. Το 3 είναι μετά το 2. 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Α, εδώ δεν έχει 3. 1, 2, 3. Εντάξει, καλά πάμε. 2, 3. 2, 3. Ευκολάκι. Actually think you stand a chance of escaping from here? I bet 10 souls you'll fall long before you catch even a glimpse of sunlight. Stop this pointless chatter. You're supposed to be setting up the next challenge. As I Μισό λοιπόν να κατεβάσω το game γιατί είναι αρκετά δυνατά. Μην μένετε πίσω γιατί όποιος είναι στην κούρμπα τραβάει τον μπροστά. Έλα παιδιά, mode σκουλίκι. Ο κόλλος δεν ακολουθεί. Πού είναι ο κόλλος? Τραβήξτε με ρε! Μπράβο. Ωραία. Ευτυχώς δεν σμπρώχνει ο ένας χαρακτήρας τον άλλον. Ακόμα. Μην κοιτάτε κάτω. Ανεβήκαμε. Μην κοιτάτε κάτω. Εντάξει, κοίτα, το game ξεκινάει με απλά πράγματα, σου λέει. Εντάξει, πρέπει να συνηθίσει. Μην τρέχετε, μην τρέχετε. Πάρει κάτω ρε. Αχα. Ναι. Τραβήξτε με! Όχι, στραβά. Ποιος και γιατί? Καλά πήγε. Πρέπει να καταλάβετε Checkpoint δεν έχει. ότι ο καθένας είναι ενωμένος με κάποιον άλλον. Οπότε αυτό που είστε ενωμένοι πρέπει να τον ακολουθάτε. Όπου και αν πάει. Ποιον? Άιτε πάλι.
Βασικά πρέπει να φροντίσουμε να είναι μόνο ένας στον αέρα ή κάτι τέτοιο. Έτσι ώστε, Όχι, άμα φύγει ένας θα μπορούν να... ο ένας άμα πέσει το σώζουμε, αν πέσουν 2-3 δεν σώζεται μετά. Γι' αυτό λέω, ναι, μόνο ένας πρέπει να πηδάει σε τέτοιες φάσεις για να μπορούν οι άλλοι να κρατήσουν αλλιώς. Γιατί τώρα ένας έφυγε και μετά φύγαμε όλοι. Ναι, έφυγα εγώ που παραπάτησα ουσιαστικά και μετά έφυγε και δεύτερος. Δεν το περίμενε κανείς. Κάτι γίνεται, πρέπει να πατήσουμε pull για να τον κρατήσουμε, κρατάει αυτόματα. Όχι, pull θέλει κατευθείαν. Άιντε πάμε πάλι, 3. 2, 3. 2, 3. Εδώ τώρα γιατί χρειάζεται να το κάνουμε συγχρονισμένο. Γιατί αν ένας μήνα, τώρα ας πούμε. Τώρα πήδα μόνος να δεις. Είναι Επειδή είναι οριακά. μικρή απόσταση, φτάνουμε γι' αυτό. Ναι, είναι οριακά. 1, 2, 3. Ναι, όντως δεν είναι καλή ιδέα. Λοιπόν, κοιτάξτε, είστε δεμένοι. Α, και δεν έχει και κλιπ. Βασικά έχει κλιπ, μπορείς να περάσεις μέσα από τον άλλον. Ποιος είναι από πίσω μου? Όχι. Ήρεμα. Μπορούν να το σηκώσουν και οι δύο, οπότε εντάξει, μην αγχώνεστε. Πρέπει απλά να πατήσουμε ή αμέσως μόλις πέσει κάποιος. Ίσως πρέπει να το φωνάζουμε όμως, γιατί αλλιώς εγώ το τελευταίο, ας πούμε, τον Τόνι δεν το βλέπω τώρα. Πάμε σιγά. Δεν είχαμε φτάσει. Ναι, εδώ πέσαμε. Τι είναι αυτό? Περίμενε. Τι είναι αυτό? Λέιζερ είναι. Ναι, είναι laser. Να πηδήξω από πάνω. Δείξτε. Περίμενε. Zigzag zog. Κάγκελ απέναντι, Έτσι φαίνεται. Ας καφαλώνουμε. Ναι, σηματόπλεγμα. Το space λέει κάνει στο πέφτεις, εντάξει. Εντάξει, αυτό εύκολο είναι. Εκτός αν πέσει και το πάνω στο κεφάλι μας. Πάμε στον τοίχο. Γιατί λίγο πόσο έχει πάνω. Πιο πάνω, λάτε και Πιο πάνω, Ματζήρι. Όχι. Και πατήστε space. Πάμε. Εντάξει λίγο πάνω πόσο έχει. Δεν έχει άπειρο ρε, μην το... δεν πάει το μάτι μέχρι εκεί. Δύσκολα. Stop. Καλά θα πάει Τι αυτό. stop! Πού πήγαν οι άλλοι? Τι πατάτε ρε. Εδώ ίδρωσα λίγο. Ναι, γιατί στο φέρνει ξαφνικά, δεν το περιμένω. Α, ήρθαμε για mining. Αν πες με Tomb Raider. Όχι. Κανονίστε. Κάτσε μισό εδώ, τι κάνουμε. Ισορροπία στα κόκαλα. Ναι, μετά. Α, Λογικά πηδάμε. Κάντε Έχει γραμμή. κάπου checkpoint να κάνουμε. Για κάτσε, περίμενε. Περίμενε λίγο, μην προχωράτε. Μην κοιτάτε κάτω. Μην κοιτάς ρε μαλάκα κάτω.
Μάλλον κάνει μόνο του. Κάνει μόνο του. Οπότε πάμε. Μπράβο, ρε. Λοιπόν, ήρεμα, ήρεμα. Και τώρα? Αυτό. Και προς τα πού? Αριστερά? Ένα τσεκ να γίνει μαλακία, φύγαμε να ξέρεις. Πούλου, δεν είσαι καλά. Δεξιά. Λοιπόν, Τι έχει GPS? Θέλω εγώ να αποφύγουμε τις πολλές στροφές, λέω εγώ τώρα. Μια ιδέα. ουσιαστικά. Τραβήξτε με! Μη φεύγετε, βρε μαλάκες. Όχι κάτω ρε πάλι κάμω. Τέλεια. Πώς έφυγες, ρε μαλάκα? Δεν έχει και ένα checkpoint κάπου? Θες να κάνω checkpoint? Τι λέει, teleport Τι είναι λέει. αυτά? Τι είναι αυτά τα Κάνω φτερά? λίγο checkpoint το heaven? Τι είναι αυτά τα φτερά? Δεν ξέρω. Να κάνω Α, Πάτα λίγο τέλος. checkpoint. Τι? Πάτα Αυτές το οι σημεούλες αριστερά τι είναι? Teleport μπορείς να το πατήσεις. Αυτό τι είναι τα τέτοια εδώ? Ρε, το teleport μπορείς να το πατήσεις. πατάει Collectibles. escape και teleport. Κάνεις, τι γίνεται, να κάνω, τι να κάνω? Ρε, Πάτα. teleport μπορείς να το πατήσεις. Μπορώ να κάνω load check, teleport δεν βλέπω. Πάτα escape, ρε. Έχεις teleport. Όχι. Έχει load checkpoint που λέει Hell City και Heaven. Πάτα να δούμε που θα μας πάει. Πάτα το. Α, δεν έχω, κάτσε. Ποιανού ιδέα ήταν να κάνει ο Tony Game? Νομίζω τα checkpoints είναι αυτές οι σημειούλες που βλέπουμε αριστερά. Όταν φτάσουμε σε επάνω αριστερά που έχει το χρονόμετρο. Λογικά οι σημειούλες είναι τα checkpoint και η μπάρα αυτή ανεβαίνει όσο πας πιο ψηλά είναι και καλά το ύψος της πίστας. Έλα ρε, κάτι έκανε. Άιντε. Πάλι καλά. Ναι, για να βλέπουμε κάνα καινούργιο εμπόδιο και διαδρομή. Αλλιώς όλο το βράδυ κόκκαλα θα βλέπουμε. Έλα από εδώ. Από εδώ. Εκεί. Όχι ρε, πολύ zigzag έχει από εκεί ρε. Όχι. Άντε καλά. Έρχεται κανένας, ποιος είναι όποιος, έλα. Λίγο πιο φαρδί δεν μπορούσαν να κάνουν το κόκαλο. Κάτα γιατί δεν ανεβαίνει. Θέλει και μπροστά με το jump. Τραβήξτε με! Τρετώνει! Έπεσε, ο Τόνι τράβηξε και εμένα. Πρέπει να έχει σκορ, ποιος κάνει τη μαλακία. Να μετράει σκορ. Έλα, Τόνι ανέβασέ μας. Κάτσε, θα πάω εγώ μπροστά. Άντε. Ναι, δώσε πόνο τον. Μα δεν ανεβαίνει σε εκείνο το κολοκόκαλο. 2 φορές έχω πέσει με τον ίδιο τρόπο. Πρώτα πήδα και μετά πάω το μπροστά. Ετοιμάστηκες πάλι. Ρε, περιμένετε ρε, τραβάτε για μου. Κάτσε τώρα, θα πάμε. Πρώτα πήδα. Πηδά, όχι, με χτυπάει το κεφάλι μου στο κόκαλο. Χοντροκέφαλο παίκτη πήρα. Μην κολλάτε στο κόκαλο. Ευθεία, πάμε. Άντε μ' αρέσει με αυτά τα κόκαλα εδώ πέρα, αλλά τέλος πάντων. Κάντε την κάμερα να κοιτάτε κάτω για να βλέπετε πού είναι το κόκαλο. Εδώ νομίζω δεν έχει τέτοιο. Ωραίος μονόδρομος, Τόνι. Ωραίος μονόδρομος. Πίσω.
Γι' αυτό μονόδρομος είναι το όρμα. Από εδώ, από εδώ. Δεξιά. Ήρεμα. Ποιος έφυγε πολύ μπροστά ρε παιδιά? Έλα οι άκρες να μπουν μπροστά. Γαμώ τα κόκαλα του γαμώ. Ήρεμα. Φτάσαμε, τι έγινε? Μονόδρομος είναι. Ήρεμα. Όχι. Όχι ρε, όχι. Πάει. Ήρεμα. Φτάσαμε, το έχουμε βρει. Περιμένετε. Τι πάει στραβά. Ωραία. Σε όλο το λόγο. Δεν πολύ κάνεις πυρουέτες, ανέβα. Μήπως πρέπει να του κάνουμε λίγο χώρο. Έλα. Εδώ τώρα λογικά σκαρφαλώνουμε. Με αλματάκια. Καλά θα πάει. Μέστε ρε. Περιμένετε. Ωραία, φούστη. 2, Λοιπόν, όλοι μας. 3, πάμε. Πού? Αφού εμείς δεν επιδείξετε το μαλάκα. Κρατηθείτε. Τραβήξτε με. Τζόνι, τράβηξε με. Σε παρακαλώ φίλε, μη μ' αφήσεις να πέσω. Πάρτα το έψιλο βρε μαλάκα. Έχω γκρεμοτσακιστεί. Πιάσε με. Κοίτα εδώ που είμαστε. Για να τραβήξουν άλλον πρέπει να γυρίσεις να τον κοιτάξεις και να κάνεις έψιλον. Ναι. Βασικά από εδώ που είμαστε δεν πάει πουθενά νομίζω. Ναι, όχι. Πάμε, ελάτε από εδώ που έχει ένα collectible. Κάνουμε ένα checkpoint ή όχι? Από Πες εδώ θα είδες είναι το collectible. collectible. Είπαμε πως έχει κάτι. Εδώ δεν ξέρω σπιτάκι αν έχει τίποτα, αλλά δεν νομίζω. Τέλος που κάνα checkpoint. Μπα. Δεν πάει άλλο. Και ψεύτικο τείχο, Όχι ρε μαλάκα! Τουλάχιστον ξέρουμε τη διαδρομή. Από δεξιά να πάμε απευθείας. Ναι, όπως το κάναμε. Όχι, να μην το κάνουμε όπως το κάναμε ρε φίλε, κάνουμε ολόκληρο κύκλο. Οκ, πάμε. Δεξιά. Λίγο πίσω, λίγο πίσω. Και τώρα τη μαλακία. Οχ. Τράβηξα. Λες και πονάει. Περίμενε. Δεν προχωράς. Περίμενε. Μαλακία πρέπει να πάμε. Τώρα είναι πιο πίσω. Πιο πίσω Πρέπει να πάμε τώρα. την άλλη διαδρομή. Αυτή είναι πιο δύσκολη. Πήδα και πάταρες. Το είναι πολύ πιο πίσω. Πρέπει να πηγαίνουμε στο Εκεί. τέρμα αριστερό κόκαλο. Η πιο εύκολη διαδρομή είναι από το τέρμα αριστερό κόκαλο. Τα άκρα παρακαλώ να μπουν μπροστά. Λοιπόν, ο μονόδρομος περιμένετε λίγο εδώ που φαίνεται. Στο δεξιά θα πάμε τώρα. Εδώ. Από το σφίξιμο έχουν πονέσει τα δικά μου κόκαλα, Πού το γράφεις? Εννοείται. Εν τω μεταξύ, στο τελευταίο το jump που πέσαμε όλοι κάτω, νομίζω πρέπει να πάρουμε φόρα ή κάτι τέτοιο. Γιατί εγώ δεν έφτασα καν πάνω στο βράχο. Νοπ. Τραβήξε το μένιο. Ωραία. Παραμέ. Ναι. Ευτυχώς μας και καλά τα δουλεύετε.
πρέπει να κάνει κάτι για να το δούμε λίγο και για να κάνει το επόμενο checkpoint, γιατί άμα είναι που ξαναπερνάμε αυτό. Εδώ πάλι κολλάω. Είμαστε όλοι πάνω. Όχι, όχι, περιμένετε, μην προχωράτε. Άτε λίγο πίσω. Ωραία. Ανέβηκα χωρίς τέτοιο, ξέρω εγώ. Θα σας πω εγώ που θα πηδήξουμε. Μην πάτε ακόμα στο τέτοιο. Ήρεμα. Μην πηδήξετε. Μην πλησιάσετε καν. Μην πλησιάσετε. Τόνι, έλα από την ίδια πλευρά γιατί... Α, ωραία. Πρέπει να ανέβουμε, περιμένετε λίγο. Ευθεία μπροστά μας έχει ένα βραχάκι, το βλέπετε? Ναι. Εκεί πρέπει να πάμε. Απλά εγώ δεν έφτασα σε αυτό το βράχο πριν, μήπως πρέπει να πάρουμε φόρα. Ρε παιδιά. Όταν είσαι στον αέρα, όταν πατάτε AWSD, προχωράει στον αέρα, πηγαίνει προς τα εκεί που τον στοχεύετε. Το βραχάκι εδώ πέρα μπροστά μας, θα πάμε νομίζω πιο ψηλά μας πετάει. Σε εκείνο θέλει να πάμε νομίζω, για να πάμε μετά σε εκείνο που στριφογυρίζει να πηδήξουμε. Ναι, έτσι φαίνεται. Μισό λεπτό λίγο. Κοίτα προς τα εκεί που πρέπει να πάμε. Κοιτάζω. Προς τα μπροστά λες. Ευθεία μπροστά μου έχει ένα μικρό βραχάκι. Αμέσως μετά είναι οι 5 βράχοι που γυρίζουνε. Θα πατήσουμε εκεί πέρα πάνω μετά για να πάμε στον πιο αριστερό βράχο που είναι μια λυσίδα. Πάρτε λίγο κατεύθυνση με το 3, πατάτε jump και μπροστά μέσα. 1, 2, 3. Εδώ, σε αυτό μπροστά. Stop. Ωραία. Τώρα πρέπει να πηδήξουμε σε αυτό που προχωράει και να τρέξουμε απέναντι στο άλλο. Λοιπόν, δεν θα αφήσετε το W για να πηδήξουμε. Ούτε το shift. Ναι, θα πατήσετε shift για να πηδήξουμε. Πηδάμε και μετά πατάτε shift και τρέχουμε απέναντι. Θα πω εγώ 3, εντάξει. Ναι. 1, 2, 3. Πήραμε checkpoint. Συγχαρητήρια, ανεβήκα το 1 εκατοστό της πίστας. Μένει πολύ δεξιά στη σκάλα, θα φύγεις. Σε ψυχώνει πάντως. Είχα κάνει λάθος κέντρο. Με το 3. 1, 2, 3. Μισό. Πήραμε... Μισό, μην κουνηθείτε. Φωτογραφία. Κάτσε λίγο εκεί μέσα μήπως έχει τίποτα Θα δούμε μήπως έχει καμία άλλη διαδρομή μες στο σπιτάκι. Τίποτα. Για κατούριμα είναι εδώ. Τι είναι ένα παγίδα και να πέσουμε κάτω. Λοιπόν, σκαλίτσα, παιδιά. Καλά. Πάμε, ναι. Προσέξτε. Τώρα, γρήγορα. Ήρεμα. Μάλλον πρέπει να ανεβαίνουμε όλοι μαζί γιατί ρίχνουν την αλυσίδα. Πού είμαστε εδώ? Πού στον Μπεοντά είμαστε τώρα? Α, καλά, έλα, ανέβασε μας ασανσέρ. Στείλ το. Πάνω. Δεν θα μπούμε από εδώ μέσα. Κόκαλα, γιατί είναι τα κόκαλα. Ποια κόκαλα? Τόνι, πάτα να φύγουμε πάνω σε παρακαλώ. Ποιος, γιατί έκανε ο Τόνι? Ενώ ιδέα έκανα, για Τουλάχιστον δεν χάσαμε τίποτα. Stop λίγο, ακούστε λίγο. Stop. Ελάτος εδώ. Stop. Νομίζω ότι ανεβαίνεις και με το shift ανεβαίνει γρήγορα. Κοιτάξτε λίγο πάνω. Έχει ένα κενό μεταξύ των δύο αυτών. Δεν θα πάμε τέρμα, θα σταματήσουμε στη μέση. Εντάξει. 1, 2, 3. Πάμε, ανεβείτε. Δεν προλαβαίνουμε. Πιάστε τη σκάλα. Σακάλια είστε. Εγώ γιατί πετάω, ρε μάλλον. Κάποιος θεωρείται μένιωσε. Ήρθα σαν το Matrix. Έχουμε ανέβει στα 200 μέτρα αισίως. Μήπως... Ω, δεν γίνεται. Stop, όλοι. Εδώ stop είμαι. Τόνι, γιατί σε... Έλα λίγο, stop, λοιπόν. Όταν πω 3, Πάμε. πατάτε το W. Όχι. Ρε μαλάκι.
Α, ναι. Έπρεπε να Σκάλα. ξεχωρίσουμε. Ποια σκάλα, ρε. Σκάλα, βρε μα. Δεν υπάρχει σωτηρία. Βιάστηκα. Έπρεπε να το. Απλά. Ναι, οκ. Λοιπόν, πρέπει να είμαστε όλοι μαζί σε ένα σώμα, μια ψυχή. Καλησπέρα, ρε. Κάτσε λίγο, ρε. Έλα, σώμα, ψυχή. Έλα, περιμένουμε τώρα. Εγώ Εδώ δεν στο τρέχω, σύνθημα εγώ δεν όλο. τρέχω. Πάμε. Tomb Raider αυτά. Stop. Εδώ, κάτω. Ματσέρι, είσαι λίγο ακόμα. ψηλά, μου φαίνεται. Όχι, εντάξει. Δεν προλάβουμε. Και θέλει λίγο πιο ψηλά ήθελε. Απλά μην Η ξεκινάτε. σκάλα κάνω. Η σκάλα. Τι σκάλα αιωρούμε. Τα γέπηροι στο Tomb Raider τα έχουν, αλλά Περιμένω. πάμε. Λοιπόν, ένα σώμα, μια ψυχή. Μισό, δεν είμαι πάνω Ανεβείτε στη λίγο σκάλα, ακόμα. μισό. Πιο κάτω. λοιπόν. Ανεβείτε λίγο πάνω. Θα πω πάμε. Ωραία. Θα πω πάμε. Με το που βγει πάμε. Πάμε. Περιμένετε τώρα. Stop. Λίγο πιο κάτω. Δείτε λίγο πιο Πάμε. πάνω. Δεν ξεκινάτε γρήγορα όμως. Γαμώτο. Έλα! Γιατί θα το βράχω, σηκώστε με! Ωραίο. Μπίλης ανάποδα, ρε. Bungee jumping. Βασίλη, εντάξει. Είναι αυτό που λένε τον κουβαλάει η ομάδα του, Μισό, ο Μπίλ δεν είναι. Στον αέρα είμαι εγώ. Σηκώστε τους. Shift μέντε. πατάτε φαντάζομαι. Ναι, αλλά περιμένετε. Θα είμαστε όλοι στο ίδιο ύψος. Πάμε. Όχι, αυτό ήταν κακό. Stop. Ανεβείτε λίγο ακόμα εδώ. Περιμένετε, Βασίλειο λίγο ακόμα. Περιμένετε, όχι. Θα πέσουμε. Δεν είμαστε συγχρονισμένοι, παιδιά. Α, εντάξει. Ωραίος. Πάτε καλά. Κάτσε να κάνουμε checkpoint εδώ τι έχει. Να ανεβαίνουμε κάπου, όχι. Σκαλίτσα συμπαθητική. Δεν μπορώ να βγω. Άκουσε λυσίδα. Μια παγίδα πάνω, όχι. Το κάνει Το bonding. shift δεν ισχύει στη σκάλα υπόψη. Δεν πάθα. Τι? Καλά θα πάει. Α, τι καλά. Ελπίζω να έχει. Ελάτε πιο κοντά μου. Ακούστε λίγο. Ελάτε όλοι από πίσω. Από πίσω. Ακριβώς, λοιπόν. Το μελετάω λίγο μισό. Λοιπόν, δεν μπορώ να μετρήσω γιατί είναι πολύ παράξενο. Απλά όταν το πρώτο πράγμα που θα είναι πάμε, θα πατήσετε μπροστά και W. Εντάξει. Στην επόμενη φορά που θα γυρνάει. Ετοιμαστείτε. Πάμε. Μείνετε. Τέλος μου πηδήξατε, οκ. Έλα. Βοήθεια. Περπατάτε προς την αντίθετη κατεύθυνση. Λοιπόν, πίσω. 1, 2, 3. Έπεσα. Σηκώστε με. Μην πηδάτε ξανά, ρε μάλαξη. Όταν πέφτει η ανασφωνού σας να πάτε αντίθετα για να το σώσουμε. Εν τω μεταξύ δεν ξέρω γιατί με το που γύρισα με τράβηξε κάτω. Περίεργο το. Ετοιμαστείτε. Πάμε. Γεια μου. Πάμε. Ωραία. Λοιπόν,
Ένα. Και εδώ που εδώ πρέπει να είστε. Χωρίς shift. Χωρίς shift. Ένα βήμα και Χωρίς W. shift, μόνο με space. 1, 2, 3. Stop. Γάμο το. Σηκώστε, σηκώστε. Μην πέφτετε ρε. Δεν μπορούμε. Δεν γίνεται αυτό που λες. Δεν γίνεται. Σε μένα δεν δουλεύει το pool ρε μαλάκα για κάποιο λόγο. Μόνο το ε, παιδιά, μόνο το ε. Όταν πέφτεις, δεν κάνεις pull. Όταν είσαι πάνω εκείνος πρέπει να το κοιτάζεις για να κάνεις pull. Ναι, το έκανα, τώρα δεν δούλεψε σε μένα. Ετοιμαστείτε. Τώρα δουλεύει. Τέλος πάντων. Ετοιμαστείτε. Πάμε. Σηκώστε το. Βοήθεια. Ωραία. Λοιπόν, Πάμε, οργανωθούμε. όταν φτάνουμε εκεί, κάντε ένα διορθωτικό βήμα προς τα πίσω. Δεν χρειάζεται να πανικοβάλλεστε. Ναι, Εντάξει. πηδάμε Ένα, και μένουμε. Δεν κάνουμε δύο, τίποτα άλλο. 3. Stop. Όχι. Όπα. Που ανέβηκε εδώ. Όπου ο άλλος πήγε 3 εμπόδια παρακάτω. Λοιπόν, Είναι- Που πηδάμε και μένουμε. τώρα θα πηδήξουμε, αλλά νομίζω θέλει να πατήσετε πρώτα W και μετά τον μπροστά. Μισό να το δοκιμάσω, μισό. Ναι, πρώτα W και μετά μπροστά. Τόνισε γιατί δηλαδή πάτησες κάτι. Δεν πάτησα τίποτα, απολύτως ρε. Απλά, μάλλον η όθηση. δεν ξέρω. Σούγκαρ κοίτα το λεμονοστίβ και τράβα τον. Μπράβο. Δεν ανεβαίνει. Δεν ανεβαίνει. Είναι βαρύς ο Μένιος. Πατήστε και τέτοιο, space ταυτόχρονα. Τραβάω ρε πουτάνα. Space, Τα σέσουσα. space. Τράβα και ζήγιασε. Έχω κλάσει. Τώρα και οι τρεις ένα ακόμα. Όχι, μην πέφτετε. Ποιο πέφτουμε εσύ είσαι μόνο κάτω. Μην πέφτετε λέει. Ποιος είναι ενημέρος, τραβήξτε το ρε μαλάκες. Ποιος είναι ενημέρος με τον Τόνι. Τραβάτε ρε μαλάκα. Φύγουμε όλοι κάτω. Φεύγω. Μα και αυτός δεν κάνει τίποτα. άμα Πάω στο άλλο. Να πιαστεί. Πάω σε αυτό πιο σταθερό. Έλα. Ο δικός μου προσπαθεί να αποφασίσει να πέσω, να μην πέσω. Ποιο κινητό έχει φύγει το κινητό στην κρεμό. Μένιο, πήδα σε μένα. Δεν μπορώ, με τραβάνει άλλη ρε. Μπορείς να ισορροπήσεις πάνω κάτω εκεί. Έλα. Ποιο βράδυ. Δεν μπορώ ούτε να γυρίσω, με τραβάνει άλλη κάτω. Εγώ Κοίτα κάθομαι σε εδώ. αυτούς, κοίτα κάτω και προσπάθησε να δεις πότε ανάβει το πουλ. Δεν μου αφήνει. Με το που ανέβω πάνω στο βράχο, με τραβάνε κάτω. Τόνι, μην κουνιέσαι δεξιά-αριστερά, περίμενε λίγο, μην είναι κίνητος. Ίσως να τρέξω, sprint. Όχι, δεν μου αφήνει να κάνω τίποτα. Μπίλη, ίσως αν κατέβεις κάτω να... Μπορώ να το τώρα κάνω και reload ρε παιδιά. Τώρα έχω pull. Έλα. Κι εγώ έχω να σε τραβήξω. Έλα γάμο το. Έλα, pull. Πουλ. Γιατί με ρίχνει κάτω η μαλακία. Για περίμενε πολύ πιο αριστερά, δεν γίνεται. Καθώς κάνεις pull, Καλά πήγε και αυτό. πρέπει να κάνεις και βήματα μπροστά. Ωραίος, έτσι. Έλα ρε κούλι. Άντε ρε κούλι. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Μένιο, με το 3 πηδάμε στην επόμενη, εμείς οι δύο έτσι πως είμαστε, εντάξει. Οκ. 1, 2, 3. Γύρισε εκεί που ήταν ο Μένιος. Ωραίος. Τράγοντας από... Γαμώτο ρε. Λέω. Σε φέρνω. Δεν πέφτουμε εγώ λέω παιδιά. Έλα, το έχουμε. Μπα, δεν το έχουμε. Θα πέσει το μπίλι τώρα. Δεν πέφτω ρε πουτάνες.
Εντάξει, ήταν ηρωική προσπάθεια. Τόνι, δεν χρειάζεται να φτάσουμε στον πάτο, ρε. Ο Τόνι μπορεί να κάνει το σπίτι. Έλα. Εδώ είσαι, πήγες για κατόρυμα, τι. Νόμιζα το φτάσαμε. Έλα. Πάμε. 1, 2, 3. Πάμε και Και πέρα. μαλάκα αυτό το jump κάθε φορά να πέφτω κάτω, ρε. Όταν πατάτε το ε, κάνετε και βηματάκια με δεύτερο δάχτυλο κρατώντας το ε. Λοιπόν, ελάτε λίγο, ακούστε λίγο, ελάτε λίγο εδώ που είμαι εγώ. Στο αυτό το... Ένα βήμα και jump. Τον είσαι πολύ μπροστά, φύγεις απέναντι πάλι. Έλα πιο πίσω. 1, 2, 3. Ωραία. 1, 2, 3. Ακούστε λίγο, πρώτα space και μετά W. 1, 2, 3. Πάμε το ίδιο. 1, 2, 3. Έπαιζα. Γαμώ. Τραβήξτε με. Ποιος, Είμαστε πολύ πάνω. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Να ακούω ελικόπτερο. Εδώ τώρα, στο σκηνή. Λες να κάνει τίποτα το σκηνή. Ή από εδώ δεξιά. Είναι too good to be true, αλλά Νομίζω έχει και απ' την άλλη, αλλά το ένα χειρότερο από το άλλο. Για δείτε δεξιά, πάει και δεξιά. Ελάτε από εδώ. Αυτά που ακούτε οι φωνές είναι άλλοι που παίζουν την πίστα και πέφτουν. Ναι. Αν τους δείτε υπάρχουν κιόλας. Έλα. Ρε μαλάκα, μην παίρνεις πρωτοβουλίες ρε μαλάκα. Μην παίρνεις πρωτοβουλίες. Πού είμαι? Πού Ωραίος. μπλέχτηκα? Σαν να με σταύρωσαν είμαι. κάνω το λάθος παίκτη, κάνω pull. Το έχω. Κόλλησε ρε μαλάκα. Ωραία, κουλί. Κατεβείτε κάτω ρε, εδώ που είμαι και θα ξανανεύω. Χαλαρά. Ναι ρε, πολύ καλή ιδέα. Να πέσουμε κάτω. Τον υπέσαι ρε εσύ. Εμένα τραβάς. Εμένα τραβάς. Ένας συνδεδεμένος με τον Τόνι. Εγώ τον τραβάω τον Τόνι. Έχει κολλήσει, Τόνι μπορείς να... Άιτε. Ωραία. Ακούστε λίγο, εδώ περπατώντας θα πούμε, εντάξει. Η συνέχεια Αλλά όμως είναι κοιτάξτε το λίγο. θέμα. Ακούστε λίγο. Ανεβαίνετε πάνω περπατώντας Είναι και δύσκολο. κάνετε jump, όχι κοντά στο πρώτο εμπόδιο, πριν το πρώτο εμπόδιο. Θα έχουμε και ταχύτητα. Ρε, Α, έχει και εμπόδια. εξηγώ. Έχει και εμπόδια, λέει τώρα εξηγεί ο άλλος jump στο εμπόδια. Άντε πάμε πάλι. Όχι ρε μάνα. Ρε, μην παίρνετε πρωτοβουλίες. Πρέπει να μιλάει ένας και να ακολουθούμε. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε, δεν πηδάμε τώρα, όχι τώρα. Leadership. Ετοιμαστείτε, πάμε. Παραπηδήξαμε. Πάμε, όσοι μείναμε. Έλα. Το Α, φέρνω εγώ. Νομίζω μπορείς να κάνεις pull και αν είσαι κάτω. Από εδώ, Ναι, τραβάς τον επάνω προς τα κάτω. πιο πίσω, εδώ που είμαι εγώ. Από εδώ θα πηδήξουμε βήμα και πηδάμε. 1, 2, 3. Λοιπόν, εδώ τώρα jump και μετά W. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Παραπήγα. Έλα, μην πέσετε. Ήρεμα. Λαρώστε. Αλλά. Ήρεμα, λάρωστε. Λοιπόν, Πες μου τι δεν είναι Tonic τώρα. 1, 2, 3. Εδώ κανονικό, δεν χρειάζεται jump πρώτα. Κανονικό με W πρώτα. 1, 2, 3. Και πηδήξτε. Λοιπόν, πάμε απέναντι. Πάμε εδώ δεξιά. Ακούστε λίγο τώρα. Μην περάσει κανένας.
Δείτε λίγο κάτω, κάτω προς τα κάτω το ποντίξες για να κοιτάει το κεφάλι σας προς τα κάτω. Κοιτάξτε λίγο μέχρι που ακουμπάει εδώ. Βλέπετε το σημείο εδώ. Από εδώ μας παίρνει με walk. Μπαίνουμε εδώ έτσι ευθεία. Δεν πηδάμε. Με το που ανέβουμε πάνω στην πλατφόρμα. Τι είναι εκείνο απέναντι κάτω, ρε μαλάκα? Το βλέπετε? Το creep εκείνο. Κάτω, ένα τέρας. Ναι, έχει δίκιο. Κρατάει τα τέτοια του, τα σκύλια του. Λοιπόν, Τέλος πάντων. απέναντι κάτω, ρε, έξω από την πίστα. Κάτω στο πάτωμα έχει ένα τέρας. Λοιπόν, μπαίνουμε με περπάτημα. Πριν φτάσουμε στο πρώτο εμπόδιο, θα λέω εγώ τώρα και το μόνο που θα κάνετε, μόνο jump, όχι μπροστά, μόνο jump γιατί θα έχουμε ταχύτητα από την πλατφόρμα. Και αν χρειαστεί, διορθώνετε λίγο με το W. Με το που προσγειωθούμε στη δεύτερη, ανάμεσα στις δύο πρώτες, πατάμε ξανά καριέα. Και μετά άλλη μια φορά καριέα. Εντάξει, δηλαδή μπαίνουμε με περπάτημα και πατάμε μία φορά jump, δύο φορές jump, τρεις φορές jump. 3 πηδήματα πρέπει να κάνουμε. Και θα πω πάμε. Σε τέτοιο ρυθμό θα είναι. Εντάξει, ετοιμαστείτε. Άντε ομάδα. Ετοιμαστείτε, περπατώντας. Μπείτε. Μείνετε. Πάμε. Πάνω στο εμπόδιο έμεινα. Τι έκανα ρε μαλάκα? Ποιος είναι πάνω? Ποιος προπηδάει ρε μαλάκα? Έκανα jump και έμεινα πάνω στο εμπόδιο. Α, ναι. Άμα μείνεις πάνω δεν μπορείς να περάσεις μετά. Περιμένετε. Ξανανεβήκαμε όμως. Ετοιμαστείτε, πηδάμε. Πάρα Ωραία, πολύ. ρε. Έχουμε η... Έχει γαμώτο. Δεν με τράβα. Τον επόμενο. Πάω και μακριά για να σου δίνω και εσένα όθηση, καταλαβες. Τραβάω κι εγώ εσένα. Όχι. Όταν ανεβεί ο πρώτος και τραβάει ο δεύτερος, ρε μη φύγεις πίσω. Λοιπόν, κοιτάξτε λίγο ρε μάρκες, πείτε λίγο στη σειρά ρε. Τόνι πήγαινε δεξιά. Κοιτάξτε λίγο με ποιον είστε δεμένοι, τη σειρά κοιτάξτε, ξεμπλεχτείτε ρε. Λοιπόν, κοιτάξτε λίγο τι γίνεται. Λοιπόν, αν πέσει τώρα κάτω ο Τόνι και τον τραβάει ο Μένιος, γιατί τον τραβάει ο Κούλης, ο Μένιος μπορεί να τραβήξει τον Κούλη για να τον βοηθήσει να ανέβει πιο γρήγορα. Παίρνει δηλαδή απόσταση, να τεντώσει αλυσίδα και τραβάει. Εντάξει, βλέπεις, βοηθάει αυτό το πράγμα. Άρα, όταν πέφτει ένας, πρέπει να ξέρετε ποιον τραβάτε όταν πέσει ένας. Ο Κούλης πάντα τραβάει τον Τόνι. Οι υπόλοιποι δεν μπορούν να τραβήξουν τον Τόνι. Εγώ τραβάω τον Τόνι ή το Μενέλο, αναλόγως τώρα τι γίνεται, προς τα που είμαστε. Ναι, πρέπει να καταλάβετε ποιος τον τραβάει. Και αυτοί που δεν κάνουν τίποτα, τεντώνουν. Κοιτάξτε τώρα, δες, είναι ο Μένιος εκεί και εγώ χωρίς να κάνω τίποτα, τον τραβάω αποκαταμένα. Τεντώνουν στην αλυσίδα για να τον βοηθήσεις. Αυτή είναι η ιστορία. Και το πουλ είναι έξτρα. Τον κοιτάς και τραβάς. Αυτή είναι η φάση. Λοιπόν, πάμε εδώ. Βήμα και πηδάμε. Όχι από τόσο κοντά ρε μαλάκα, τον 7 φορές το κάναμε ρε καριόλα. Με το 3. 1, 2, 3. Ωραία. Βλέπεις τι ωραία έρχεται. Λοιπόν, ελάτε πίσω, κι άλλο πίσω εδώ πέρα. Κι άλλο πίσω. Πάμε. 1, 2, 3. Πάμε. 1, 2, 3. Ωραία. 1, 2, 3. Κανονικά εδώ 1, 2, 3. Πάμε. Λοιπόν, ξαναλέω, μπαίνουμε με περπάτημα. Δείτε κάτω που μπαίνουμε, εδώ. Με το που μπούμε, σχεδόν σε 1 δευτερόλεπτο πρέπει να πηδήξουμε. Έγκαιρα, για να πηδήξουμε με αρκετή φόρα. Πηδάς πρώτα και μετά με το W διορθώνεις μπροστά. Δεν πατάς W εκεί μπροστά γιατί θα σκάσεις το εμπόδιο. Το θέμα είναι ότι το δεύτερο είναι ακριβώς μετά, δηλαδή με το Εγώ όταν πω πάμε, θα το πω έγκαιρα για να προσγειωθείτε ανάμεσα στα δύο και να έχετε χρόνο για το δεύτερο jump. Εντάξει, μπείτε. Ετοιμαστείτε, πηδήξτε. Ξανά. Σας έπιασε το δεύτερο. Ναι, κάποιος. Αν φύγει ένας, οριακά μπορούμε. Πάμε, από εδώ πιο πίσω. 1, 2, 3.
Πίσω τέρμα. 1, 2, 3. Όταν πηδήξετε με W και δείτε ότι φεύγετε μπροστά, αν πατήσεις το πίσω, διορθώνεις την κίνηση. Σαν να πετάσει. 1, 2, 3. Εγώ τραβάω τώρα, εγώ τραβάω. Οι άλλοι μην τα κίνετε. Μην πανικοβάλλεστε. Οι δύο που είναι δεμένοι με αυτόν τον τραβάνε. Τώρα, αν γυρίσει την κάμερα, θα ανέβει. Ωραία. Τέλος. Έχω πέσει εγώ. Ποιος είναι δεμένος με σένα, ο Τόνι? Πρέπει να τραβήξω, τραβάω. Ωραία. Τέλος. Αυτό ήταν. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Μισό. Ένα pause. Τι, παππού, κουράστηκες? Όχι. Έχουμε. Τα χάπια σου. Osteoflex Plus θέλεις μενιό, έτσι πως σε βλέπω. Οκ, μισό να ανοίξω game. Πάμε. Μπείτε. Πάμε jump ξανά. Μα πηδάω δεύτερη φορά εκεί. Πού είμαστε, κάπου είμαστε. Σε μια σκαλωσιά είμαστε για μερεμέτια. Σώζετε από εδώ, σώζετε. Μην κουνιέστε και πολύ, ρε. Τραβάω εγώ το μένιο σε αυτόν σε εσάς. Μένιο σε φέρω προς τα πίσω. Όχι κι εσύ. Ήρεμα ρε, ήρεμα. Κατά μένα, δες που είμαι. Δες που είμαι και άλλα κατά εδώ, έχεις χώρο. Άμπρα, προς τα πίσω. Έλα. Βρεκούλη. Ανέβα ρε κούλη. Τι έχω σκαλώσει εδώ πέρα, θέλει πιο μπροστά να έρθεις λίγο για να με έχεις σκαλώσεις εδώ. Εγώ κοντοντώνει. Ωραία. Καλύτερα. Εγώ ανέβηκα πάντως σε μια πλατφόρμα εδώ. Οπότε δεν πέφτουμε. Κάτε ρε μάλα. Δες που έχω σκαλώσει. Έχω τον Τόνι με τεντώνει εδώ πέρα. Άιτε για μου. Τράβα σηκούλη. Ωραίος. Εδώ Περάσαμε ρε. θα κάνω εγώ την προσπάθεια, μην πίσω, μην πηδήξετε οι υπόλοιποι. Να δω αν ανεβαίνει. Εντάξει, έτσι. Το σώσαμε. Εντάξει, τέλεια. Σκαλίτσα. Από εδώ που είμαι εγώ. Λίγο πιο πίσω. Βήμα και Άστα πηδάμε. βαρέλι, πάμε. 1, 2, 3. Γεια σου ρε πλάκα. Το σκηνή λες να πιάνετε. Τέρμα πίσω στο βαρέλι. Πιάνετε. Τέρμα πίσω. Πηδάμε με W και jump κανονικά. Και πριν πέσουμε στο βαρέλι πατάμε το πίσω για να διορθώσουμε. Εντάξει. Να δοκιμάσουμε την ιδέα του κούλι για το σκηνή. Τι δηλαδή? Το σκηνή που είναι πίσω μας. Όχι, δεν πιάνεται ρε. Καλά. Είχαμε. Δεν νομίζω να μοιάζεται, αλλά θα πάμε από το βαρέλι τώρα. Λες να πιάνετε? Άστρο, πάμε βαρέλι. Οκ. Εγώ ψηφίζω βαρέλι, πάμε βαρέλι. Πάμε. 1, 2, 3. Τζαμπ μπροστά και με διορθώνουμε. Τώρα θα πάμε εκεί. 1, 2, 3. Άνα το πείδημα. Όλοι εδώ είμαστε. Καλά. Σκάτα. Μπαγκάρι τρώει αλυσίδα. Ασκάλα λες του σωροκαλάγουε. Μένιο έχει κάτι ωραία hands free της Razor. Δεν έχω ακουστικά, απλά τώρα βαριέμαι να τη συνδέσω. Ο Χελάτα δεν μας περιμένει τώρα. Όπα. Ξέρεις τι έχω περιέργεια. Αν μας ακουμπήσει τι γίνεται αυτό. Σου κόβω τα πόδια. Μπορεί να δοκιμάσει ένας. Κοιτά.
Λογικά θα σε σμπρώξει. Δεν φτάνω Κάτσε, έτσι. αυτός να φεύγει. Δραστικό το λες. Καταλάβετε τι κάνει αυτό. Πάλι καλά πήγε το checkpoint. Μόλις ακουμπήσει το λέιζερ και η αριστερά είχε μια μαλακία με καρφιά. Πετάγονται αυτά και σε σμπρώχνουνε. Το είδαμε, το Εντάξει, είδαμε. από εδώ πέρα αν πάμε, από το τυχάκι, έλατε από εδώ λίγο. Πηδήξτε κατά εκεί που κοιτάω, εντάξει. Εδώ. Με το 3. 1, 2, 3. Πηδήξτε το μαζί. Θα μας τσακίσει το... Όχι, δε. Και τώρα. Λοιπόν, ελάτε εδώ. Δεξιά και τρέχουμε. Μόλις μόλις μας μας περάσει, περάσει. δεξιά και τρέχουμε. Πάμε. Το κλεμί. Ποιος ήτανε? Ποιος λες? Σηκώστε. Βοήθη τον. Αυτό κάνει, με τραβάει πάλι. Ωραία. Ο Μένιος τι έκανε, μα τι μου... Μπήκα μέσα στο σπίτι για να λοκάρω την αλυσίδα. Ωραία, και τώρα. Αυτό το τραμπολίνο δεν μου Ποια η αρέσει. αριστερά, δεξιά μάλλον. Δεξιά. Δεξιά τραμπολίνο. Προσέξτε, μην πέσουμε στην πλατφόρμα πάνω και πηδήξει ένα στο τραμπολίνο. Νομίζω μόλις πέστε πατήσει την δεξιά. πλατφόρμα θα αρχίσουμε το χοροπηδάμε, να ξέρεις. Όχι. Αριστερά έχει και άλλη πλατφόρμα με τραμπολίνο, δείτε την. Εντάξει, εκεί θα πάμε μετά, αλλά περιμένετε. Ναι, Σημαδέψτε, ελάτε Σε εδώ περίπτωση που με μας δώσει κατευθείαν όθηση, γι' αυτό το λέω. 1, 2, 3. Ήρεμα. Λοιπόν, εδώ τώρα. Πρώτα πηδάμε, μετά πατάμε το W μπροστά και όλο ευθεία. Όλο με W δηλαδή. Εντάξει. Αλλά Μπορεί να να χρειαστεί. προσγειωθούμε στην πλατφόρμα, όχι στο άλλο το τέτοιο. Στο τραμπολίνο το άλλο πάμε. Από τραμπολίνο στο τραμπολίνο θα πάμε. Και μετά κοιτάξτε το λίγο. Με το που πάμε στο άλλο τραμπολίνο πάμε αριστερά. Δηλαδή με το που φτάσουμε εκεί κάνετε αριστερά την κάμερα και στρέφετε προς τα εκεί. Έχει όντως Εντάξει. τεροπάντως. 1, 2, 3, πάμε. Τραμπολίνο συμμαζέψτε. Όπα, πώς το... Stop, αυτό λέμε. Λοιπόν, Λοιπόν, τώρα αυτό το ξύλο εδώ. Ελικόπτερο δεν βλέπετε. Για ποιο λόγο υπάρχει? για να μας δυσκολέψει. Λοιπόν, αν πηδήξετε πάνω και δεν πατήσετε W και τα λοιπά, μπορεί να πηγαίνουμε μόνο ευθεία πάνω. Οπότε θα πάμε ευθεία πάνω κοντεύω. και Ευθεία μετά θα πατήσουμε. πάνω, στο Έλα. επόμενο doink να φύγουμε αριστερά εκεί. Έτσι όπως κοιτάει ο Μενέλος, ελάτε. Όπως κοιτάει ο Μενέλος. 1, 2, 3. Το ξύλο θα Καλά γεύσει. πήγε αυτό. Μ' αρέσει που δεν Τώρα πάμε να ανέβουν πάνω μπροστά. στο ξύλο. Μαλάκα πρέπει να πες στο ξύλο, αλήθεια τώρα. Δεν φτάνουμε όμως, από το ξύλο φτάνουμε μετά στο... Πού θα μας βγάλει τώρα το θέμα? Ελάτε Εντάξει, εδώ, αυτό το έχουμε ρε παιδιά, δηλαδή απλά πηδάμε και τελειώνει η υπόθεση. Ρε, μου Πάμε, Έλα, πάμε, έλα, πάμε, έλα, πάμε, όχι, πάμε. πάτε. Ρίμπα, ρίμπα. Περιμένετε. Αυτό αν το πηδήξεις, δεν σε ακουμπάει, πρέπει να ακουμπήσεις το λέιζερ. Ναι, άμα κουμπίσει το Ναι, λέιζερ ναι. γίνει μαλακία, ρε. Πριν. Μαλάκα πάει πολύ γρήγορα αυτό, ρε. Όταν θα είναι μπροστά, τέρμα μπροστά, τότε θα προχωρήσουμε, προχωράμε. Λοιπόν, θα σας πω εγώ να τρέξετε. Όταν είναι εκεί θα ξεκινήσουμε. Περιμένετε. Πάμε, jump. Ποιος ακούμπησε, ρε. Όταν έρχεται κατά πάνω μας είναι πιο εύκολο. Ναι, γι' αυτό Ναι. λέω, περιμένετε λίγο, περιμένετε. Όταν είναι εκεί θα ξεκινήσουμε. Ναι. Πάμε. Πηδάτε. Κάπου σε ακουμπάει. Πάτησα space τώρα σε αυτή τη γύρα και δεν πήδηξε. Άσε ρε, πολύ πάτσες πέφτει, δεν πήδηξε. Ναι, ρε. Γίνεται αυτό, το πιστεύω. Περιμένετε. Όχι, πίσω. Περιμένετε. Έλα, Έλα. πάμε, πηδάτε. Γαμίσου. Πάμε να το κάνουμε με τη δική μου τη μέθοδο. Ωραία. Όχι. Εδώ πέρα. Πάμε τώρα με τον ίδιο τρόπο εδώ Το πέρα. τρία. Θυμάστε. 1, 2, 3. Ωραία. Λοιπόν, πώς τα κανονικά πείδημα. 1, 2, 3. Όχι,
Πιάστε, όχι. Καλά το πήγαμε. Ίσως πρέπει να το κάνεις και έτσι, δεν ξέρω. Κοίταξε, Ναι. πάμε. Ναι, λογικά πρέπει να το κάνεις jump. Πάμε. Γρήγορα. Ai, γαμίσου. Λέω. Πήρε έναν μόνο. Έλα. 1, 2, 3. Λοιπόν, να δοκιμάσουμε κάτι. Αν πηδήξουμε, πώς θα πηδήξουμε, θα μας πάει μπροστά, ρε, δεν γίνεται να κάνουμε. Απλά μήπως αν το κάνουμε σπαστά το βήμα, δεν έχουμε αρκετό ύψος και γι' αυτό δεν φτάσαμε στην πλατφόρμα. Το λέω, άμα πάμε από τραμπολίνο σε τραμπολίνο, λογικά πάμε και αριστερά, ρε. Το κοντάλι δεν πάει κάπου. Απλά είναι εμπόδιο. Όχι, ακούστε λίγο. Το ξύλο μπορείς να σταθείς επάνω του, όπως στεκόμαστε Ναι, στα αλλά κόκκαλα. δεν πάει πουθενά το ξύλο. Δεν σε σώζει, Ναι, είναι πάμε, εμπόδιο απλά. Πρέπει να πάμε από τραμπολίνο σε τραμπολίνο. Πηδάμε με κανονικό jump που έχει πρώτα σχέση με τα W. Στο επόμενο τραμπολίνο μπορούμε να μείνουμε πάνω στο τραμπολίνο απλά να χοροπηδάμε. Όχι, με το που χτυπήσουμε στο άλλο θα έχουμε φόρα, πάμε κατευθείαν στο τετράγωνο, το κύβο πάνω, αριστερά. Εντάξει, 1, 2, 3, πάμε. Πάμε. Τραμπολίνο σε μαζέψτε. Έλα, στόπ, κάτσε. Περιμένετε. Ξύλο θέλει, Βασίλη, είναι πολύ μακριά νομίζω. Ναι, είναι πολύ Πού θα μακριά. μας πάει το ξύλο Πάμε όμως? στο ξύλο. Μπορεί να ανεβαίνουμε ξύλο και να πάμε στην άκρη του για να πηδήξουμε στο κουτί. Ακούστε λίγο, εγώ πριν στάθηκα στο ξύλο, απλά πέσατε. Πρέπει να σταθούμε στο ξύλο όρθιοι. Ρε παιδιά, δεν υπάρχει περίπτωση να το πετύχουμε αυτό. 5 μέρες να κάτσουμε. Πάμε γωνία κυβότιο. Εγώ λέω να πηδήξουμε μια τραμπολίνο και μετά να συνεχίσουμε να στοχεύσουμε ξανά τραμπολίνο. Να πάρουμε φόρα. Δεν νομίζω να έχει σχέση το 2 φορές τραμπολίνο να δίνει παραπάνω φόρα, νομίζω. Κοίταξε, λοιπόν, απλώς έχετε κατά νου ότι μπορούμε να σταθούμε και στο ξύλο. Δηλαδή, αν δούμε ότι όποιος δύο δεν τα καταφέρει, Ελάτε λίγο εδώ που είμαι εδώ. Ελάτε εδώ που είμαι εδώ. Ελάτε λίγο. Θα πατήσετε W και μπροστά. Να πάρουμε όση φόρα μπορούμε. Δεν θα παίξουμε ήρεμα, εντάξει. 1, 2, 3. Το κάνουμε. Έλα. Τραβάω ένα. Ήρεμα τώρα, ήρεμα. Τράβω ματζίρι. Όχι! Σε φέρνω. Ηρέμησε τώρα. Πάρε μια ανάσα, πιες λίγο νεράκι θείο. Σε κρατάω. Δεν είναι. Όταν γυρνάω, πέφτει ο παίκτης με τη μία, ρε. Άντε. Ήρεμα. Πω, μαλάκα. Αυτό τι είναι τώρα? Πες μου τώρα τι πηδάμε σε αυτό και πώς ανεβάζει. Και τώρα? Νομίζω ότι... Έφυγε. Τι έγινε? Του χάσαμε το. Πιάσουμε αυτό και μας ανεβάζει. Περιμένετε. Γεια! Γεια σας! Εντάξει, ένας κρατάει. Ο ένας πιάνει δεν τέλει. Ναι. Πού πάμε δεν ξέρω. Απέναντι ίσως. Πιαστείτε οι άλλοι. Απέναντι μαλάκα. Πού μας πάει? Πούλη πρέπει να διαλέξει πού θα πέσεις, Α, όχι, μας ανεβάζει θερμοπάνω, ρε. Καλό. Μην κουνάς τα πόδια μου, Ρικαριόλα. Τζιπ έχει εδώ. Τέλεια. Άρχονται. Ποιος οδηγάει? Όχι ο Τόνι. Γιους λέει. Παιδιά! Θέλει κανείς άλλος να οδηγήσει, γιατί το φοβάμαι εγώ. Ο Πούλης έγραφε από το GTA, δεν πρέπει να οδηγήσει. Ποιος Κάνω και οδηγάει? jump. Όχι ρε μαλάκα, δες τι γίνεται. Κοιτάτε μπροστά ή όχι? Πώς το κοιτάμε? Έχει και κάτι κενάκια Α, και εδώ. τρύπες. Πού είναι ο Δήμος? Πού είναι η Βαρβάρα? Νίτρο, δώσε νίτρο. Όχι. Α, ωραία, πέφτουν και πέτρες τώρα.
Έτσι ανοίγουν οι τρύπες. Αυτό κουτί δεν μου αρέσει, το bait είναι. Με shift, με shift. Δεν έχει shift εδώ πολύ. Τι σφαλιάρες έχει φάει τα Max. Αυτό ήταν. Αχ, ωραίο ήταν ρε πούστη μου. Ωραίο. Κοιτάξτε λίγο πάνω τι έχει ρε. Ήρεμα τώρα, ήρεμα. Ας επανέλθουμε στην Το πραγματικότητα. χάος πάνω. Πού πάμε? Α, πιανόμαστε απέναντι σε αυτή τη μαλακία, Μαλάκες, πρέπει να δούμε πώς γυρνάει για να πάμε στην κατάλληλη κατεύθυνση. Μην κουνηθεί κανένας. Γυρνάει κιόλας. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ. Όχι, εννοώ, εδώ θα μπαίναμε. Πάνω, πρέπει να ανέβουμε πάνω προς τα πάνω. Πάνω. Τι ήταν αυτό τώρα? Δεξιά, αριστερά. Πάνω, δεξιά, αριστερά. Πάλι δεξιά. Πάνω, δεξιά, αριστερά. Δεξιά. Κοίταξε. Λοιπόν, ακούστε. Πιανόμαστε και ανεβαίνουμε πάνω του. Θα Όταν περπατάμε. θα πέσουμε και θα γραπωθούμε. Εντάξει, θα σας πω πού όμως θα γραπωθούμε. Όταν πω δεξιά, γυρνάτε όλο το τέξιο σας δεξιά. Ήρεμα. Ανεβείτε. Πάνω. Ωραία. Τώρα θα πάμε δεξιά. Τι θα πάμε δεξιά, Βασίλη είναι random να ξέρεις. Τώρα γιατί έκανε άλλη κίνηση, ναι, δεν κατάλαβα. Είναι μάλλον είναι random, ναι. Τι random, μάλλον, εδώ. Γίνεται να κάνω load. Τέλος πάντων. Α, όχι, είναι κλειστό. Πρέπει να πάμε με τα πόδια. Α, όχι, άνοιξε. Ποιος οδηγάει? Εγώ. Πατήστε το F. Δεν στρίβει καλά, να ξέρεις, είναι παλιά σκοπής. Ναι, μαλακά. Πρώτο χαστούκι. Άντως όμως. Καλή φάση. 5 € θα φάει χαστούκάκι. Μαλάκα. Δεν το λες και χαστούκάκι, αυτό το λες μπούφλα μες στη μάπα. Έλα, καλά σας έφερα. Κάτσε να δούμε, μαλάκα. Ανεβαίνουμε. Βασίλη ό,τι είναι να είναι, τελείως random όταν ανεβείς μάλλον. Απλά πρέπει να δούμε πού πάει και να Πάντως επειδή πιάνετε και από τα πλάγια, απλά θέλει γρήγορα να ανέβεις. καταλάβεις Δεν πού πιάνει πάει τα και- πλάγια, το δοκίμασα και εγώ προηγουμένως. Αυτή η σίτα πιάνεται, ναι. Κρατήθηκα. Εγώ προηγουμένως δεν μπορούσα να πιάσω από τη σίτα, γι' αυτό έπεσα. Όταν γυρνάτε την κάμερα δεξιά, γυρνάει και ο παίκτης σας. Οπότε πρέπει να γυρίσετε την κάμερα σαν να είναι το σώμα. Το σώμα του παίκτη σας. Ναι. Περιμένετε. Άλλη μία θα γυρίσει. Πάμε. Κοντά να είστε, πάνω. Αφού από πάνω. Α, δεν πιάνει. Έλα. Α, τώρα πες. Κάνει 2 φορές προς τα κάτω. Άντε, θα οδηγήσω εγώ τώρα. Πρέπει να ανέβουμε. Ασφάλεια ζωής Καλά κάνατε. το είναι. Δώσε. Δώσε πόνο, Τόνι. Στρίβει και πολύ καλά. Ρε μαλά. Ποιος σιγά πήγαινε. Έφυγε μόνος του, ρε. Ο τύπος έπεσε χωρίς το χτυπήσει. Δεν μπορεί, ήταν τέλειο. Έλα, Τζιτζέ. Μας ανέβασε όμως, δεν μπορείς να πεις. Λοιπόν, με το που προσγειωθούμε, θα πατήσετε όλοι, θα φύγετε όλοι προς τα μπροστά να έχουμε φόρα. Καταρχήν. Εντάξει, μην μας προλάβει και μας πέσει. Είναι πώς βλέπεις πολύ μόνος καλό του. αυτό. Ρε, παιδιά, να σου πω κάτι. Πώς, Όχι τώρα. Είναι το Όχι βάρος τώρα. μας. Όχι, ρε. Λοιπόν, ετοιμαστείτε, πηδάμε και πάμε όλοι μπροστά. Όχι, ρε, όχι. Ρε Μένιο. Να είναι random τελικά, ναι. Απλά πρέπει να είμαστε σε γρήγορση. Μαλακία. Τον ενέβασέ μας. Έχει λόντι εκεί πέρα πάνω. Ναι. Άντε, ωραία. Θα κάνουμε 5 μήνες εδώ. Το έχουμε. Όταν πω. Ελάτε πιο κοντά όμως.
Είναι random, απλά θέλει να πηγαίνεις πάντα προς τα πάνω. Περιμένετε. Πάμε. Θα γυρίσει, προσέξτε. Έκανε βλακεία, ρε. Τι, Πάτε. Είχε άλλη μία να γυρίσει και δεν το είδα, ρε. Στείλε μας, sorry. Με το που γυρνάει, άμα ανεβούμε όλοι πάνω και πατήσουμε, με το που δούμε προς τα που γυρνάει, θέλει να πας προς τα εκεί, να κοιτάξει και να προχωρήσει και ένα μικρό space. Εσύ μήπως όμως, γιατί τώρα όσες φορές έχει γυρίσει προς τα... Δηλαδή, 2 φορές πήραμε από την μπροστά, από ό,τι έχω δει. Δεν μας γύρισε καμιά φορά στο πλάι. Μας γύρισε καμιά φορά στο πλάι, όσο ήμασταν πάνω. Περιμένετε. περιμένει. Πάμε. Έλα, πάμε. Μας ξεφόρτωσε κανονικά. Απλά κάνεις ένα jump, ρε. Το μόνο που είναι σίγουρο, ακούστε. Το μόνο που είναι σίγουρο είναι το αναπότε γυρνάει. Κοιτάξτε λίγο την κίνησή του, κοιτάξτε. Α, να κάνουμε jump λες για να περιμένουμε να... Τάκ, 2, 3, jump. 1, 2, 3, jump. 1, 2, jump. Όταν σου είμαστε στον αέρα να γυρίσει αυτό. Ναι. Λοιπόν, όχι ακόμα. Τώρα, πάμε. 2, jump. 1, 2, jump. 1, 2, jump, πάνω. Δεν πιάνετε στην κολοσσίτα, ρε μαλάκα, δεν πιάνετε. Δεν θα πιαστεί, παιδιά, αυτό που σας λέω είναι. Αυτό είναι που λέει ο Βασίλης 3 κάθε Θα πηδάτε και απλά θα πηγαίνουμε προς την κατεύθυνση που θα το νιώσετε πώς θα πάει. Απλά Πιο αριστερά, πιο αριστερά, είμαστε. Το πρόβλημα τώρα ήταν δεν ήμασταν κοντά. Εγώ, ας πούμε, δεν ήμουν κοντά εκεί που έστριψε. Δεν Κατάλαβε. πηδάμε ακόμα, όχι ακόμα. Άλλη μία θα κάνει και άλλη μία θα κάνει και πηδάμε. Άλλη μία και πηδάμε. Πάμε. 1, 2, jump πάνω. Πάμε. Jump δεξιά. Ανεβείτε. Ξανά jump γρήγορα πάνω. Ωραία. Θέλει να πιάνει κατευθείαν κέντρο. Ένας να μείνει απ' έξω, δεν σώζεται. Δεν μπορείς να τραβήξεις. Αν τυχόν αργήσεις, μπορείς να πιαστείς, να πέσεις και να σηκωθεί να ανεβεί. Μετά πρέπει να το νιώσετε, πότε ξαναπατάμε jump. Πιο γρήγορα. Περιμένουμε, όχι ακόμα. Άλλη μία θα γυρίσει. Άλλη μία. Πάμε. Ωραία, πάμε. Jump δεξιά. 2, 3. Jump πάνω. 2, 3. Jump δεξιά. 1, 2, 3. Jump πίσω. Δεν το ξέρω, δεν έχει πίσω. Πάνω. Ωραία, ρίξτε πέρα. Περιμένετε λίγο, βλέπω το μήνυμα καμπουριάζει λίγο, πρέπει να χάνει ο παίκτης του. Άστε, γάμισε τα. Τι είναι αυτό τώρα, ρε. Α, ωραία. Τι είναι αυτό, Ο ρε. Μπενίος περίπου πάει μπροστά και τραβάει τους άλλους. Περιμένετε λίγο να το μελετήσουμε. Εντάξει, εδώ δεν πέφτεις όμως. Πώς δεν πέφτει. Μέσα, Οπότε, πώς ανεβαίνεις είναι το θέμα, ελάτε από εδώ. Άντε σε τίποτα, κάθεσαι εδώ πάνω, όταν έρθει το άλλο. Ναι. Και έτσι γίνεται. Γι' αυτό παίζει. Έτσι, αλλά... Στο επόμενο δεν. Όχι ρε, το ίδιο πράγμα. Ναι. Εδώ, από εδώ. Απλά πας εδώ στην άκρη. Σηκώστε με λίγο γιατί εγώ δεν... Σηκώστε το, ρε. Με πήρε κάτω. Σηκώστε με. Ρε κούλι. Τι, με τραβάει κάτω άλλος, ρε. Τόνι, δεν πιστεύω να κάνεις pull. Όχι. Όχι πολύ. Έλα, Έλα, πάω από εδώ να σε τραβήξω. Απλά πρέπει να Άντε. πηγαίνει ένα κόντρα με το τέτοιο. Τραβάτε ρε, ωραία. Έλα, εντάξει Βασίλη. Πάμε στο άνοιγμα. Έλατε εδώ. Πάμε στο άνοιγμα για να δείτε. Περίμενε. Περιμένετε, ρε, μην είναι όταν είναι η άλλη μαλακία την κύριο μας. Τραβάτε τον. Περιμένετε, λοιπόν. Μισό, δεν είναι Αν Αν μου ναι, δώσετε ναι. λίγο χώρο, αν μου... Οκ. Λοιπόν, Μπιλ, περίμενε λίγο. Ηρεμήστε. Περιμένει να περάσει πρώτα η άλλη μαλακία από πάνω μας. Ελάτε πίσω, να έχουμε φόρα. Τόνι, έλα πίσω. Περιμένετε. Μόλις περάσει αυτό. Τώρα. Ένα. Πάμε. Γεια σου, ρε Τόνι, με το Tomb Raider σου. Έλα πάλι πίσω. Περίμενα να τραβήξω Βασίλη, περίμενε. Σηκώστε Κούλι, Βασίλη. τράβαμε κούλι. Άντε, πάρε πιάσου. Στο Τόνι τώρα.
Σιγά, με πέταξε κάτω. Ηρεμήστε λίγο. Ελάτε πίσω, τέρμα πίσω. Πίσω και Shift W. Δεν χρειάζεται Shift W. Μπροστά, ένα W μπροστά και πάμε. 1, 2, 3, πάμε. Δεν ανέβει, γαμώ. Ελάτε δεξιά τώρα εδώ. Είμαι πέρασε μαλακία. Περιμένετε. Αυτό πάει και πιο γρήγορα, το έχετε παρατηρήσει. 1, 2, 3, πάμε. Κάτω. Ήρεμα. Πολύ περίμενε. Κούλη κατέβα καλύτερα. Όχι, περίμενε να γυρίσει μαλακία. Έλα προς τα εκεί που γυρνάει. Προς την πλατφόρμα έλα λίγο. Κούλη προς την πλατφόρμα. Ωραία, ανέβηκα κι εγώ. Μπορείτε τώρα να ανεβάσετε. Οκ, άντε και ο Βασίλης. Έλα. Ωραία, τέλεια. Σούπερ. Εδώ αριστερά. Όχι ρε, από πάνω. Λες και τον έπνιγε κανείς ήταν. Α, καλά. Δεν έχουμε καμία ελπίδα. Εκεί αριστερά δεν στο βάθος τι γίνεται, λες και είναι από Κοιτάξτε τη λίγο. μηχανή τα Εδώ, πιστόνια. από εδώ που είμαι εγώ. Από εδώ. Τέρμα πίσω στο. Εδώ. Με το 3. Ένα βήμα μπροστά και jump. Και διορθώνουμε. 1, 2, 3. Πάμε. Ωραία. Ήρεμα. Λοιπόν, τώρα εδώ, επειδή είναι κάτω το επόμενο, αν πατήσετε W πρώτα και μετά jump θα φύγετε στο διάολο. Άρα, πάμε εδώ άκρη, εδώ. Πρώτα space και με το που πατήσετε space του μπροστά του W, εντάξει. Με το 3. 1, 2, 3. Nope. Κάτω πήγε αυτό. Ανέβα. Ο άλλος κάνει γύρες από κάτω και με τραβάει και με... Μαλάκα. Γιατί κάνει έτσι αυτός ο παίκτης ρε πούστη. Δεν καθίσει. Πού είμαστε, πάλι καλά. Να δοκιμάσουμε το γιόλο Όλοι από sprint. δεξιά πήγαμε και Λοιπόν, μάγκες, υπάρχει κι άλλη λύση. Λοιπόν, ακούστε το. Ποιος είναι πρώτος? Εγώ. Ελάτε πίσω μου, τρενάκι, το κάνουμε ένα στάνι λυσίδα. Ελάτε, ο δεύτερος να με κολλήσει. Βασικά, ελάτε όλοι στο ίδιο σημείο εδώ. Εγώ είμαι, ναι. Όλοι εδώ. Πηδάω μόνο εγώ. Εντάξει, δεν κάνετε τίποτα. Ωραία. είσαι ωριακά, Κολλητά. πρέπει να έρθουμε λίγο πιο μπροστά. Ελάτε όλοι πιο μπροστά και πήδα ο δεύτερος. Ωραία. Πάμε. Τι ιδέες έχω ρε πουτάνες. Λοιπόν. Πάλι το ίδιο θα κάνω. Πρώτα εγώ. Τι είναι καλή ιδέα. Καλά πήγε. Ναι, αλλά έτσι όμως κοιτά. Α, μην πέφτετε. Μενέλ, τράβα τον. Ένας το τραβήξει ένας. Δεν χωράτε να κάνετε κάτι. Η μαλακιά είναι κάθε φορά που πάω να γυρίσω. Γυρνάς, πατάς το πίσω και με κοιτάς και πατάς pull. Απλά τι γίνεται όταν γυρνάω, χάνει την ισορροπία του παίκτη και φεύγει κάτω. Ξέρω. Λοιπόν, μάγκες δεν δουλεύει. Μόνο στην πρώτη πες να φτάνει η αλυσίδα, στις άλλες δεν φτάνει. Ας το κάνουμε όπως πηδάω εγώ μόνο. Κολλήστε. Τι να μαζέψω τώρα εγώ. Του ένας με τραβάει από εκεί, ο άλλος με τραβάει από εδώ. Πού θα πάω? Έστω, ας τραβήξτε μας πάνω να γλιτώσουμε το ρουλό του. Οκ. Λοιπόν. Με το πάμε 3. πάλι, κολλήστε. Τέρμα άκρη. Θέλετε όλοι μαζί, άντε όλοι μαζί. 1, 2, 3. Διορθώστε με το S αν φύγετε. Ρε Τόνι, γιατί... Τι S έχει, τι W έχεις να μου φύγεις τόσο μακριά με shift pass? Τι είναι? Είναι μόνος Με που φεύγει, δίκαμε πολύ. είναι μόνος που φεύγει ακόμα πιο μπροστά από το εμπόδιο. Αποφασίστε αυτό εδώ πέρα το σημείο θα πηγαίνουμε ή δεξιά ή αριστερά. Δεν γίνεται να πηγαίνουμε ή μισή δεξιά Αριστερά ή είναι μισή το αριστερά. εμπόδιο. Πού θα πάμε δεξιά? Αφού αριστερά είναι το εμπόδιο. Πού είσαι ο άλλος? Λοιπόν, πάμε λίγο. 1, 2, 3. Άντε πάλι. Sprint. Όλο sprint μέχρι κάτω. Όχι, δεν γίνεται. Έλα, απλά πώς το λένε, space και μετά W. Όντως, αν πατήσουμε shift και να τρέχουμε δεν θα πηγαίνει να πιάνετε στο εμπόδιο. Αν ήταν Super Mario.
Space και μπροστά. Πρώτα space και W, ναι. 1. Στο 3 πηδάμε, έτσι. 1, 2, 3. Ωραία, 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 ωραία. Δούλεψε. Πάμε το ίδιο. 1, 2, 3. Ακόμα και να μην πατήσεις το space πρώτα, διορθώνεις με το πίσω. 1, 2, 3. Ήρεμα οι άλλοι. Όχι, όχι, όχι. Ρε γαμώ το μη. Ήρεμα τώρα. Τον επόμενο τράβο. Κούλη, εσύ μπορείς να κάνεις pull. Ναι. Για Θέλω να μην δοκίμασε. τραβήξω εγώ εσένα. Δοκίμασε. Όχι, δεν κάνει. Ω. Καλά, κάτσε να δοκιμάσω να γυρίσω αργά. Όπο, μαλάκα. Τόνι, μην Δεν πατάς έβαλε καλά δεξιά-αριστερά. Τόνι, μην πατάς πατάω. δεξιά-αριστερά, γιατί όσο είσαι στον αέρα, κινείται ο παίκτης σου πατάω, δεξιά-αριστερά. Ρε, πώς έπισε από πίσω, ρε μαλάκα, δεν πατούσα τίποτα. Λέω, λοιπόν, το σώσαμε. Να σας πω ότι όταν κρέμεται κάποιος, μην πατάτε δεξιά-αριστερά, αφήστε το ελεύθερο για να μείνει κάτω, να κρέμεσαι κάτω ακριβώς. Ναι, έχει δίκιο. Λοιπόν, με το 3 πάμε. 1, 2, 3. Σηκώστε τον. Όχι! Μες βρόχτατο ρε, μαλάκα. Μην πατάτε τίποτα. Σώστε το. Εωρηθείτε. Ο Μέγης πρέπει να τραβήξει το. Μόνο έψιλα. Δεν, απλά προσπαθώ να κάνω λίγο χώρο για να... Όχι! Πάμε. Έλα, ηρεμήστε. Έλα. Space, Εδώ πάμε. κανονικά πηδάμε. 1, 2, 3. Α, Πάμε πάλι. 1, 2, 3. 1. Πέρασε. Πάμε. Λοιπόν, στο πόδο. μην πάτε πολύ γρήγορα, γιατί αυτά που είμαστε σίγουροι θα χάσουμε. Γιατί αυτά σιγουράκια είναι, ρε. Εδώ στο. Ρε ομάδα που είστε ρε βούστη μου. Εδώ λέει και... Το σώζουμε. Ηρεμήστε. Don't panic. Τράβα. Τράβα και την άλλη. Ωραία. Μην Έλα, πατάτε πάμε. πολλά κουμπιά. 1. Προσοχή. Ένα λέει και έχει πηδήξει ήδη Τόνι πριν το ακουστεί το ένα. Λοιπόν, Δεξιά επάνω του βραχάκι του βλέπετε. ελάτε εδώ που είμαστε. Με το Μέγιο. Ελάτε. Πίσω με Εδώ ή εκεί που θέλει. Α, εκεί. 1, 2, 3. Ο άνετο. Όχι. Και Μισό λεπτό. ήρθαμε Μην εδώ. πάτε κοντά. Μην σας μπαίνουν Τώρα. ιδέες. Περιμένετε. Να ξέρετε ότι θέλει Τρέιν. shift space. Λοιπόν, ελάτε όλοι αριστερά για να κερδίσουμε χώρο. Όλα αριστερά. Και εδώ που είμαι εγώ. Πρώτα πατάτε W ένα βήμα και μετά πηδάτε. Θα πω εγώ κανονικά, θα το πούμε 3 και στο πάμε θα πάμε. Εντάξει, στο πάμε. Μισό λεπτό να δω κάτι. Οκ. Θα πηδήξετε λοξά αριστερά για να εκμεταλλευτείτε, κοιτάξτε εδώ, να εκμεταλλευτείτε λίγο αυτό εδώ πέρα το πάτημα. Εντάξει, και μετά τα άλλα είναι easy. Λοιπόν, 1, 2, 3, πάμε. 1, πάμε κατευθείαν το άλλο. Το άλλο δεξιά. Έλα, εδώ, όχι το δεξί ρε. Δεν θέλει να δεξιά σταματήσει. λέει, ρε μαλάκα. Δεν θέλει να σταματήσει Έρχεται καθόλου. και το Θέλει επόμενο, ρε. Καθόλου το shift επόμενο. space. Περιμένετε, όχι αυτό. Ελάτε αριστερά, πολύ αριστερά. Στο επόμενο που έρχεται. 1, 2, 3. Πάμε. Δεξιά λίγο. Ωραία και λίγο ευθεία. Ρε Όχι, μαλάκες, νιώστε μην το. τώρα σε αυτό, παιδιά. Το σώσαμε. Έτσι φαίνεται. Το άλλο ήταν πιο τέτοιο που ερχόταν, κατάλαβες. Ένα κουμπί. Έλα Και και παίζει μια Σκάλα μουσική δεξιά. τώρα. Λογικά πρέπει να ανέβουμε γρήγορα γιατί αυτά θα μαζευτούν. Μην κοιτάξετε πίσω. Με sprint. Λίγο πιο γρήγορα ρε παιδιά. Εντάξει, δεν έπρεπε να πατήσουμε το κουμπί, πάμε σε τελειώνει η πίστα, αλλά οκ.
Όχι. Έλα, έλα. Λάθος αριστερά. Απλώς προσέξτε στο τελευταίο, μπορούμε να πάρουμε και το επόμενο, όχι το ίδιο που έρχεται. Ναι. Περιμένε, επόμενο όχι που έρχεται τώρα. πάμε. Στο επόμενο. 1, 2, 3, πάμε. Όχι ρε μαλάκα. Πήδηξε το σκουλί. Εγαμήθηκε. Ωραία. Δεν πηγαίνουμε όλοι μαζί στο πρώτο, γιατί σε αυτό που έρχεται πάμε. 1, 2, 3, πάμε. Πάμε και εδώ. Και εδώ. Περιμένετε εδώ, σε αυτό. Εγώ έκανα μαλακία. Ωραία, το σώσα. Μην πατήσετε, μην πατήσετε. Περιμένετε. Βασίλη, πάτα το εσύ, οι υπόλοιποι προς τα εμένα. Οι υπόλοιποι σε μένα. Πάμε. Πηδάτε όσο μπορείτε, όχι ένα-ένα. Άμα πηδάτε του σκαλοπατιού, πηδάει δύο. Ναι, θέλει να πηδάς νωρίς το σκαλοπάτι για να τα ανεβαίνει 2-2. Άιντε ρε Τόνι. Ναι, δεν πηδάει. Θέλει να πατήσει space χωρίς να πιαστεί στο επόμενο, πες το. Χωρίς να σκαρφαλώνει. Μπορείς να κάνεις χωρίς να σκαρφαλώνει. Και από εδώ πέρα. 1, 2, 3, πάμε. Ήρεμα τώρα το επόμενο. Μην πατήσετε, περιμένετε λίγο. Βασίλη, πάνε προς το κουμπί. Οι υπόλοιποι σε μένα. Σε μένα. Τόνι, προχωράτε πιο δεξιά. Ωραία. Ακούστε λίγο, το πρώτο κάντε το και εκεί που είσαι βγαίνουν τα σκαλιά. Το πρώτο κάντε το και με sprint, με space, με shift. Δες με λίγο, με το που πατήσεις στο πρώτο σκαλοπάτι στην αρχή του, αν πατήσεις space, σπάει στο επόμενο χωρίς να σκαρφαλώσει. Ναι. Πρέπει να αποφύγεις το σκαρφάλωμα στο σκαλοπάτι. Πάμε. Λίγο να πατήσω. Ο Τόνι με τη σκάλα βγήκε. Έλα ρε μαλάκα, πάω στο κεφάλι μου βγήκε. Δε παιδιά, ο Τόνι έχει μείνει. Κατέβα κάτω να μην μας ρίξει. Να το πίσω. Κατεβείτε. Δείτε λίγο στη σκάλα τώρα που είναι εδώ. Δεν μπορούμε να δούμε. Εδώ jump με το που πατήσεις καθόλου. Στην αρχή του σκαλοπατιού jump. Άμα το πατάς συνέχεια, κάνει διπλό jump και... Πρώτα space θέλει και μετά. Πάτα το συνέχεια. Όχι. Γρήγορα. Το σώσαμε. Ίσως. Τόνι, μην πήγαινε έρχεσαι. Τέλεια. Κοιτάς πάνω είχε άλλο τόσο. Ήθελες και το space από τη μέση και τα λοιπά. Έλα, ήρεμα. 1, 2, 3. Στο πάμε μου, εσύ στο 3. Άντε το 3. Πάμε. Ρε μην πηδάς τα μαλακά πιο πριν. Πάμε. Βαρκέτο τον σου λέει. Άντε κάνεις τώρα. Εντάξει, αυτά είναι εύκολα παιδιά τώρα, εντάξει. Αυτό που λες για σανσέρ, μπείτε όλοι μαζί. Δεν θέλει jump ρε μαλάκες. Δεν θέλει jump κι εγώ κρέμα από κάτω του μεταξύ. Δεν ανεβαίνει. The Whispering World. Πούλη έμεινες κάτω, Ναι, Κάτσα. ή κάτι κάσες εδώ αριστερά μου. Τα σανσέρ. Άιντε ωραία. Και τώρα. Ψάχνω την παθαμάχα. Ο άλλος μέσα στην τρύπα. Ολόκληρη τρύπα δεν την είδε. Δεν είδα ότι έφυγε το ασανσέρι. Πες κατά. Μικρή τρυπούλα. Α, έχει νερό εδώ, ωραία. Τελείωσε το Λιμπάνε ride. και όλα. Δεν ξέρω αν έχουμε ανάσα, αλλά εντάξει. Οκ. Κοιτάει. Τελείωσε τον Brighter έτσι, από εκεί εμπνευστεί αυτή. Πεταχτήκα μια αρκούδα εδώ. Έρχεται κανένας βράχος κατά πάνω. Κάποια στιγμή το περιμένω. Όλοι μαζί. Πάμε, μπείτε.
Πατήστε κάποιο το κουμπί. Υδραυλικό δεν δουλεύει στο σωσέ. Μ' αρέσουν αυτοί οι αυτοματισμοί πάντως. Μήπως έπρεπε να κατέβουν πουθενά. Εντάξει. Δουλεύουν στην κόλαση. Θέλετε δεν πάμε 2 κάθονται. δεξιά και 2 αριστερά. Μπάκι βλέπω. Τι. Έχει Δύο κουμπιά, πρέπει να απλώσουμε την αλυσίδα. Θέμα είναι να δούμε τι θα ανοίξει πρώτα και μετά θα πάμε. Βασίλη, Θα πάντα. ανοίξει. Τι άνοιξε. Α, η πόρτα εκεί. Έχει κι Αριστερά. άλλο κουμπάκια πάνω. Ποια πόρτα. Είδες κάποια πόρτα. Ναι, εκεί πάνω Ελάτε λίγο αριστερά. πάνω. Ελάτε λίγο πάνω. Είναι ρε πώς. Έχει κι άλλο, έχει κι άλλο. Μάλλον αυτό το κυνηγάμα το ανοίξουμε. Και ελάτε. Μήπως πρέπει, δέστε λίγο, μήπως πρέπει να πάμε στο ψηλότερο σημείο να πατήσουμε τα κουμπιά κατεβαίνοντας ένα-ένα. Έχει και άλλα κουμπιά πιο πάνω. Έχει κι άλλα, να έχει ένα. Ανεβείτε. Και ένα ακόμα έχει. Ανεβείτε, μια λέξη είναι ανεβείτε. Ναι, πώς ανέβηκες εσύ ρε μαλάκα. Απ' τη γωνία. Ναι, θέλεις τη γωνία. Άρα πρέπει να πάμε σε εκείνο το πάνω-πάνω και να κατεβαίνουμε και να πατάμε κουμπιά. Όχι ρε, αφού πατημένα είναι. Απλά ένας πρέπει να πάει εκεί. Δεν πήγε δεξιό. Ω, παρέ, ω, παρέ. Ορίστε. Τώρα, τι έγινε. Τρεχάτε. Α, Εκεί που άνοιξε πόρτα. Τρεχάτε στην πόρτα. εντάξει, δεν σημαίνει ότι όλες οι πόρτες έχουν time, αλλά τέλος πάντων πάμε. Από δεξιά, από δεξιά. Αχα. Λοιπόν, ακούστε. Πάμε μία πέρα. Πάμε μία. Ένα, Εντάξει. δύο, ένα, δύο. Στη σίτα, στη σίτα. Πάμε. Ωραία, κάτσε Στοπ, τώρα. στοπ, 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 στοπ. Πάμε, πάμε. Καθαρίδες μαλάκα. Με shift πάει γρήγορα. Στοπ εδώ, στοπ εδώ, Δεν στοπ. νομίζω. Θα σας ακουμπήσει ρε, μην παίζετε στο όριο ρε μαλάκες. Γιατί πάτε τόσο όριο. Νομίζω είχαμε αρκετή απόσταση. Τέλος πάντων, anyway. Τέτοιο, νομίζω ότι και να μας καρφώσει το Δεν δεύτερο, άμα προσέξουμε μπορούμε να πάμε πάνω στην πλατφόρμα. Εκεί γιατί είσαι το. Περιμένετε. Εκεί. Περιμένετε, Ωραία. περιμένετε. Κατεβείτε ρε. Να space θέλω να πατήσετε. Space πατήστε. Άνετο. Easy. Είμαστε καλοί εμείς. Τώρα που θα φύγουμε. Ήρεμα. Αν περάσει ένας ή άλλο τον πήρουμε. Με το 3 θα πω εγώ. Θα πω μόνο πάμε. Όταν ακούσετε πάμε ξεκινάμε. Όχι ρε. Άκουσα πάμε. Στείτε εδώ, stop. Με shift έτσι. Λοιπόν, ετοιμαστείτε. Πάμε. Τι έγινε. Κόλλησε το τέτοιο ρε. Το έχω. Έλα, έχω, κουβαλάω. Τζίρι, σήκωσε με. Κούλι. Πούλη, σήκωσε. Πάμε. Μισό λεπτό. Πάμε. Stop εδώ. Stop. Πάμε. Ωραία. Περιμένετε τώρα. Το βλέπετε. Μην πάτε πάνω στην πλατφόρμα, ναι. Ένα τζάμπ είναι ρε, πώς το δεις. Θα το κάνω. Όλοι μαζί μας, ελάτε, μπείτε με walk, με walk. Έλα, μαζί. Προσέξτε τα. Μήπως το walk στο δεξιά το σε Δεξιά. Σηκώστε. Έρχεται jump. Σηκώστε. Ποιος. Δηλαδή
Πόση ώρα είναι έρχεται jump. Ήταν ο Τόνι κάτω ρε να πούμε, πήγαινε ερχόταν δεξιά-αριστερά. Ποιος κατά είμαστε τώρα. Αυτό που είχαμε τον Τόνι πρέπει να δίνει achievement όσο παίζουμε τον Τόνι. Εγώ, Πόσο μακριά έφυγε ρε πούστη μου. τραβήξτε το. Κατευθείαν. Καμηθήκαμε τώρα. Χάσαμε. Περίμενε. 1, 2, 3, πάμε. Έλα ρε μαλάκα. Εννοούσα εκτόξευση. Το Starship έφυγε. Έλα. Πηδάτε. Πάμε. Δεξιά. Ωραία. Προσέξτε τώρα εδώ πέρα. Ένα απλό W για να και λίγο το space και το W. 1, 2, 3, πατήστε. Ωραία. Έπρεπε να πάμε δεξιά. Άλλο να πάμε. Όχι, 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 όχι. Α, από εδώ πήγα. Μην παίρνετε. Γρήγορα. Έλα εδώ στο βράχο. Τώρα δεξιά. Και. Νομίζω λάθος Δεν ήρθαμε. ακόμα λίγο. Α, δική δεξιά. Όχι. Πού θέλει να πάω. Θα φύγαμε. Μαλάκα θέλει να πάμε εκεί απέναντι. Πού. Από εδώ που κοιτάζω. Κοιτάζεις. Εκεί απέναντι ή δεξιά πάμε. Εκεί απέναντι, εκεί από εκεί στοιχείς πίστα. Άρα καλά πήδηξα πριν, ρε. Ναι ρε, πάμε Ναι. δεξιά από εδώ. Στα βράχια. Δεν είναι από εδώ, ρε. Από εδώ που είναι. Στα Από εδώ που είμαι. Μπείτε Τώρα Τόνι, πρέπει να κάνουμε τον κύκλο. Τόνι, από εδώ πέρα κάτω ήρθαμε. Το κτίριο που βλέπεις εδώ δεξιά σου, ήρθαμε από αυτό το κτίριο. Πρέπει να πάμε εκεί, ναι. εκεί που είναι μια φωτιά απέναντι, τη βλέπεις. Ελάτε λίγο στην άκρη. Θα πηδήξουμε σε αυτό που έρχεται τώρα εδώ, το ασανσέρ. Όχι σε αυτή τη διάσταση, στην επόμενη πόρτα. Πάμε. Ετοιμαστείτε για jump. Μπράβο, τσακαλιά, το περίμενα. Ο άλλος πήγε πίσω, καλά είστε καλά, ρε. Το πηδάμε γεμάει πίσω. Μάγκα, ποιος ήταν, αλήθεια. Εγώ. Μάγκα, γιατί πήγες πίσω. Βλέπω άλλο παίκτη. Πω, βλέπω άλλον παίκτη, λέει, ρε. Το είπε και αυτό. Πάμε, μπείτε μέσα. Πού να μην τον Βλέπω άλλο διάλεγε. παίκτη. Έβλεπα άλλο. Πηδάμε απέναντι στο άλλο ασανσέρ. Ετοιμαστεί για jump. Ετοιμαστείτε. Laser. Όχι. Πάμε. Ωραία. Δεξιά, Πάμε, δεξιά. ασανσέρ. Ωραία. Ηρεμία, Πάλι τώρα έχετε δεξιά. εσείς κι άλλο ασανσέρ. Πάμε. Πάμε. Ωραία. Εδώ τι Το χάκι τώρα. γράφω. Μην πέσει κάποιος εδώ για όνομα. Θα πω εγώ πάμε. Εγώ. Πάμε. Πάμε γραμμή, τρενάκι. Μην τρέχετε, μην βιάζεστε. Εδώ τώρα, Περιμένετε μαλάκες. τον Τόνι. Πάμε Τόνι, έλα Τόνι. Εδώ κοιτάξτε με λίγο, κοιτάξτε με. Δεν είναι ανάγκη να πηδήξετε στην άκρη του βράχου. Πάτε και πιο βαθιά. Θα το καταλάβετε πώς είναι το jump. Εντάξει. Πρέπει όλοι μαζί όμως. Κόλλατε, Τόνι λίγο πιο μπροστά. Λοιπόν, με το πάμε. Αυτή τη φορά με το πάμε, όχι με το 3. 1. Ο Μένιος έφυγε, γεια σας, ο Μένιος. Μάλλον δεν έκανα τίποτα, δεν πάτησα τίποτα. Απλά τα δίδω. Ίδρωσαν τα πόδια του Μενέλου και γλιστράνε. Όχι ρε μαλάκα, πάλι εδώ είμαστε. Έλα ρε πούστη. Πείτε με εγώ. Εύκολο είναι, μην είναι. Εύκολο είναι εδώ. Εύκολο είναι, στο πρώτο έχουμε φύγει ήδη. Πάμε στο άλλο, στο δίπλα, πηδάμε δίπλα. Ωραία, πάμε. Ένας έφυγε. Κάμισε με τώρα. Με το που ανέβει πρέπει να πηδήξουμε. Πηδήξτε. Ωραία, Είστε δεξιά. Ελάτε. Ωραία. Στο άλλο δεν σας Δεξιά. Δεξιά. Ωραία, ήρεμα, το πάρτε ανάσες. Παππού ανέσαι. Μόλις πιάσουμε βράχο πρέπει να πάω τουαλέτα. Κάμισε έτοιμο, μαλάκα. Ο Too much. γέρας συγνωρία του ήρθε. Κάμισε τα. Λοιπόν, πάω τουαλέτα, έρχομαι. Πάω κι εγώ λίγο. Καλά πριν. Γέλιο ρε. Απλά καθόμαστε στο βράχο και με νερό. Εγώ λέω να πάω να κάνω και ένα τσιγάρο όσο λείπετε.